Ο Μαρίνος Χόντα μας κάνει μια δήλωση εδώ. Τι να σου κάνω δήλωση. Για πες κάτι. Θα τρυπήσεις όσο μπορείς πιο γρήγορα. Θα τελειώσει το σερικό πες. Να σταθείς δύναμη ρε παιδί. Θα αφήσεις κάσιμο και χθένα. Και φλογίδι από την διχόντηση. Για πώς έκανα λάστιχο. Αυτό είναι λάστιχο που λέει. Μαρινό, δεν έχεις πρόβλημα με την πινακίδα. Όχι. Σοβαρά. Μην έρθεις στα χανιά με αυτή την πινακίδα, την 300 δεν την γλιτώνεις. Την 300 δεν την γλιτώνεις. Πιστεύονται. Α, ναι, λέει, άμα παίξει καμιά καρδιά δεν σου λένε... Σαλάμ αλέικουμ, αλέικουμ σαλάμ. Εσύ είμαι χιλούνα στα 1300 αμάξια, ρε μαλάκα πάλι φωτογραφία. Πάλι δημοσιότητα θέλει, πάλι δημοσιότητα. Νίκο, τι έχεις να πεις, πείτε τα όλα εδώ. Το ρέντο είναι. Με καλέσανε να παίξω στο Fast Furious και δεν μπορούσα. Θα σε βάλω στο ίντερνετ μαλάκα, θα σας κάνω όλους. Happy birthday. Ανοίγουν μέχρι εκεί πέρα παιδιά, δεν το ξέρετε καλά. Δεν το ξέρετε το καλά. Αλλά έτσι. Τα αγωνιστικά πάει εκεί. Μέχρι εκεί ανοίγουν τα οικογενειακά. Αργύρουπολη πάμε. Έλα εδώ, Νίκο. Κύριε Νίκο, Ορίστε κύριε Σιφή. τι έχετε να πείτε εδώ. Θα το τουρμπήσεις εσύ, ναι ή όχι. Εσύ πες μας. Εγώ θα το τουρμπίσω. Μέχρι την Τρίτη το πρωί. Turbo ή compressor. Α, Θεέ μου. Σπάρκο μπλουζάκι, από πού πήρατε το σπάρκο το μπλουζάκι κύριε Νίκο? Και παπουτσάκι αγωνιστικό. RBR. Γεννημένος κάγκουρας είσαι ρε. Γεννημένος όμως. Γνήσιος. Σιφή λέγε turbo ή compressor. Θα μας παρουσιάσεις τώρα εδώ το Βέβαια, ναι. Παιδιά, εδώ μπροστά μας έχουμε ένα Honda Civic. Ασημή. Για το κανάλι Motors TV. Ασημή. Γυρίζουμε και την κάμερα, παρακαλώ πολύ. Εδώ είναι ο Ορίστε. ιδιοκτήτης του. Εδώ έχουμε τον ιδιοκτήτη του εδώ. Καγκουρό. Ταλιμπανάκης Νίκος. Καγκουρό, μόλις μας ήρθε από το ζούγκλα εδώ το καγκουρό μας. Στην τρίχα So, έτσι, δείτε σαλονάκι εδώ κύριοι. Δείτε. τρίχα. Μαλακή εργοστασιακό είναι, δηλαδή μην μυθάρετε. Το είδα. Αν δεν το είδα, δέτε πατάκια, δέτε. Γίνεται αλλιώς γιατί το σέρα τραβάω αλλιώς και μετά έχουμε Δεν πρόβλημα. πειράζει, Θα πρέπει να γυρίσουμε την οθόνη να το δούμε. Πατάκι Honda που πούμε. Δείτε Τι πατάκια είναι αυτό Honda, το δείτε καγκουρό, σήμα. Τι είναι αυτό το καγκουρό? Δείτε. Το μοτέρ το έχεις Χειροποίητα. καθαρό. Όχι, Θα φας πρόστιμο. το ξέρω, τώρα έρθαν να έκαμε. Θα φας πρόστιμο. Λοιπόν, παιδάκια, τι θα κάνουμε τώρα, πού πάμε, συνεχίζουμε. Λάτε, διαφήμιση, παιδιά, διαφήμιση. Περάσαμε μέσα από τα σκουπίδια, δεν πήγαμε απ' έξω. Πάμε να βρούμε τον πρόεδρο. Κύριε Πρόεδρε, μια συνέντευξη από το... Τον κύριο Πρόεδρο. Τράβα αυτό το ωραίο, είναι ωραίο. Παιδιά, εδώ είναι το κοφτό του κυρίου Μιχάλη, να πούμε, που μπορούμε να τα στήσουμε δίπλα-δίπλα με του Σίφη. 5 ευρώ το κάθε άκυμα. Σκώστε μία. Εδώ μια δήλωση. Τι έχει Είναι μια δήλωση, λέγεται. Είμαι πολύ ευχαριστημένος από τη συνάντηση. Είμαστε εδώ. Ναι. Αλλά δικέ μου μπορώ να πω ότι έχω 16.000. Με ενοχλεί ο Ασπουλιάρης δίπλα μου. Παιδιά, ο κύριος Ασπρουλιάρης, δείτε. Δεν μπορώ, εντάξει. This is Pakistan. Είμαι κανονισμένος για τη βόλτα. Ευχαριστώ για το ικανοποιημένος. Ναι, εντάξει. Τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Κεράστε τον και βγάλτε τον Εσείς έξω. καλό καλοκαίρι και έχει τελειώσει το καλοκαίρι. Πιο πίσω Μιχάλη. Παιδιά, Κάτσε πιο πίσω. Αφού το πήρες, εδώ ήρθε το καγκουρό εδώ μαζί. εδώ το καγκουρό μαζεύτηκε, μας έχει γυαλίζει στην οθόνη, να πούμε, θα μας χαλάσει το βίντεο. Ο κύριος Μιχάλης εδώ, ο Χόντας. Έχετε κάτι να πείτε? Κύριε Μιχάλη, να μας πείτε μια δήλωση, παρακαλούμε εδώ, Motors TV. Παφκιούφ και ιός. Δεν μιλάει. Α, ναι, το παιδί έχει πρόβλημα, παιδιά, με συγχωρείτε. Ναι, το παιδί τα ξέρει όλα. Παιδιά, εδώ έχουμε μπόλικα αυτοκίνητα. Ναι, ο άλλος το φτιάξε ρε. Τι, ναι. Εδώ τα παιδιά, ένα τα Honda. Στην Αργυρούπολη. Αυτό το παίρνει που βάζει ένα πύραυλο. Ναι.
Όχι ρε, εδώ είναι, εδώ. Πρέπει να το πάρεις ένα-ένα τώρα. Έλα, έτσι, παιδιά. Με ζορίζετε. Ο κάμεραμάν εδώ πέρα μου έχουν βάλει. Λοιπόν, παιδιά, εδώ να πούμε, να το. Χαρούλης, εδώ παιδιά. Εδώ το κοφτό, τον Μπορντό Civic. Παρακαλώ, τον Άγιο. Κυρίες και κύριοι. Διαφήμιση ηλιοπροστασίας Χαρούλης. Τροχκός, Παύκιουφ και Υιός. Παύκιουφ και Υιός είμαστε. Εδώ έχουμε και ένα τέιπαρ εδώ πέρα του πολιτή της Coca-Cola. Παιδιά, πίνοντας Coca-Cola μπαίνετε και σε ένα τέιπαρ για βόλτα. Για να αυξάσουμε τις πωλήσεις. Μια δήλωση. Παιδιά, δηλώσεις παρακαλώ. Χάρη, κάνε μια δήλωση. Κύριε Χάρη, σαν πολιτής της Coca-Cola, όποιος πίνει Coca-Cola θα το πηγαίνεις βόλτα με το Civic και χωρίς βόλτα, και χωρίς Coca-Cola. Εντάξει, το δεχόμαστε, αλλά θέλουμε να αυξήσουμε τις πωλήσεις. Το βράδυ θα δείτε τις φάτες σας. Το καλύτερο πλυντήριο. Το καλύτερο πλυντήριο. Ακόμα και στη βρωμιά πάνω κρατάει. Κοίτα. Τέλος. Κοίτα, ακόμα και στη βρωμιά κρατάει. Παιδιά, δείτε, να, δεν σε απογιαλίζει τα μάξι. Άντε, Χαγιάτε γκάρα στις Αγίες Παρασκές. πάλι. Το καλύτερο πλυντήριο στον κόσμο. Εδώ, ο ιδιοκτήτης του Τον κύριο κύριε. Κώστα. Ο κύριος Κώστας, πείτε κύριο κύριε Κώστα. Κώστα, λέτε. Πείτε, Όλα λέτε οκ. ό,τι θέτε. Τα ακούμε Είμαστε οι όλα. πιο αργοί της Κρήτης. Ναι, Τώρα. εντάξει, έτερον εκάτερο. Τώρα είμαστε σίγουροι. Έτερον εκάτερο. Πείτε, δώστε δηλώσεις, δώστε. Εδώ έχουμε και ένα καρνίβαλο εκεί πιο κάτω. Ωραία, τα καγκουρό, ρε. Εδώ, το λάμπρο. Το λάμπρο δεν... Εδώ έχουμε ένα νέο Civic στην παρέα, το φτιάξαμε τώρα, το βγάλαμε πενιά, δείτε το κύριε. Φρέσκο, φρέσκο, εδώ. Ζαντάκι, χρυσαφί. Εδώ, Σκοβαμένο. Για εδώ, ξεβάθη. Παίξου μια χαρατσιά. ανοξίδωτο φίλε το χρώμα. Παίξου μια χαρατσιά στην πόρτα του μάλλον. Ανεξίτηλο Τι μάλλον, λες, ανεξίτηλο. απείς, Και λέω ανεξίτηλο. Κύριε Λάμπρο εδώ. Μίλα στο φακό, ρε. Κύριε Λάμπρο, πείτε μας, τη γνώμη σας. Το μοτέρ κοφτάρει καθόλου. 9 δουλεύει, δεκάρες, εντεκάρες, τι και δουλεύει. Αρχίδια, 8, εντάξει, καλυμμένοι μας. Καλυμμένοι, να. Εδώ παιδιά πάλι τον Μπορντό Civic εδώ του φίλου μας. Του φίλου μας από τον Άγιο Νικόλαο, δείτε κύριοι. Έχουμε και φρένα Tape R μπροστά. Και εδώ άλλο ένα κοφτό Civic, να το δείξουμε λίγο. Πείτε μέσα να φύγουμε. Καγκουρά, τι θα κάνουμε. Παιδιά τα λέμε. Στο καλό παιδιά, καλό δρόμο. Παλαιονίδα πώς μέσα ρε. 8 λεπτά μαλάκα δεν θα βγει στο YouTube. Θα το κάνεις δύο. Εδώ του Προέδρου το αμάξι. Ναι, του κυρίου Δεν έχει Προέδρου ούτε μας εδώ. πιναχίδες γιατί δεν τον πιάνει τίποτα επειδή είναι Πρόεδρος. Όπου την έχει βάλει. Παιδιά δεν το πάω πιο κοντά γιατί φαίνονται τα μπαρόμετρα να βγούμε και μπορεί να έχουμε ιστορίες να πούμε. Δεν θέλουμε να δείξουμε τι μπορεί να έχει αυτό το αμάξι κάτω από το καπό του. Δεν ξέρουμε τι μπορεί να έχει αυτό το αμάξι κάτω από το καπό του. Πάλι και εσύ φεύγω από τη μέση, ορίστε. Ορίστε, φεύγω από τη μέση. Κύριε Χάρη, φεύγω. Πολιτής Coca-Cola, αυτό το παιδί θα το προωθήσουμε. Παίζει και στο Ρωμανό μπάλα. Γιώργο, φύγε λίγο άκρη. Τώρα το κόψω.